Δεν θα παρατάς τα όνειρά σου για να τους βολέψεις, γιατί τότε θα μπερδέψεις την αγάπη με το φόβο. Αν σου έμαθαν πως η αγάπη είναι δύσκολη, άσε με να σου πω κάτι για τους ανθρώπους που κατάλαβαν πόσο απλή είναι. Γιατί η ψυχή δεν προχωρά μόνο όταν φοβάται. Τότε φωνάζει, δεν είμαι αρκετός και δεν θα τα καταφέρω. Όταν την αγαπούν την ψυχή μας, δεν θα ζητήσουν ποτέ να τη μαζέψουμε. Θα λαχταρούν να τη δουν να ανοίγεται, όχι να σβήνεται για χάρη τους. Τότε η ψυχή θα σου φωνάζει, είσαι υπεραρκετός, θα καταφέρεις ό,τι θες. Η αγάπη δεν είναι αλυσβερής εξουσίας. Δεν προκαλεί εσκεμμένα πόνο και δεν χειρίζεται ανθρώπους ούτε καταστάσεις. Η αγάπη δεν μιλάει για υποχρεώσεις. Δεν βασανίζει τα όνειρά μας και δεν τα απορρίπτει με το έτσι θέλω. Αυτός που αγαπά δεν φωνάζει εγώ τα ξέρω όλα. Πιο πολύ λέει εγώ δεν ξέρω τίποτα. Μόνο ότι θέλω να είσαι δίπλα μου. Θα σου πει τι έχεις, τι χρειάζεσαι. Δεν θα σου πει σταμάτα. Δεν θα τα καταφέρεις. Όποιος αγαπά σε στηρίζει. Δεν εισβάλλει μέσα σου με το έτσι θέλω για να σε αλλάξει. Αυτούς τους ανθρώπους να ψάχνεις και να βρίσκεις.